Μα ελπί. Είναι το προφίλ μου, αυτό είναι το καλό. Θα βγεις έξω από το παράθυρο. Ματίνα. Για να πάρεις φωτογραφία. Ναι, προφίλ. Το προφίλ. Στα ματούρας είναι το καλό το προφίλ αυτό. Εγώ πιστεύω πως στην πλώμα. Τι? Πως στην πλώμα μας ανακοινά. Καλά, πολύ ωραία. Τι να σας ανέκδοτα. Δεν μας είπες κανένα όμως. Τώρα θα πει, πλώμα δεν είναι. Μας πει. Θα πει. Πατούλα, έτοιμη να κοιμηθείς. Τρεκάματα. Τι είπες? Έτοιμη να κοιμηθείς, θέλω. Όχι καλέ, μιλάω. Πατούλα, ποια είναι το καλό σου το προφίλ? Αμφάς είναι, το αμφάς. Το ετούτο σου. Τότε που πηγαίναμε στη θάλασσα και κάναμε μπάνι και εγώ φοβόμουν να πω και μέσα και με λες μάσιμο από εδώ. Πάρε με ένα αναφάς. Αμφάς. Αν φάω. Τώρα σε καμιά ώρα θα φάω. Πάρε και το τούμπο. Το τούτο σου. Το τούτο. Το καλό είναι το τούτο, Πούνε τα χρόνια, ωραία χρόνια, και λουλούδια μες στην καρδιά. Γεια σας. Θα σου τη φάει ήλιος, Όχι μωρέ, εντάξει. Καλά είναι, καλά είναι. Προς την πρώτη. Όπως ήταν το Ποιο? Με τον αέρα, Θα μας καταπιεί το νερό. Αέρα να δείξω. Τι αέρα. Και εκεί είχε αέρα και εκεί. Έχει πάει μία φορά. Το βράδυ συνέχεια θα είμαστε. Αυτή εδώ είναι η γυναίκα μου, είναι ντοκουμέντα αυτά που πάει μπροστά. Ντοκουμέντα είναι. Να πάρεις την άδεια. Προσωπικά δεδομένα, Ναι. Τα είδα, αυτά τα είδα από την Άρτα, από την κάμερα την κρυβή που τα είχα βάλει όλα. Τα έχω εκεί, αλλά δεν τα δείχνω, κρυβά είναι. Να μην μας κάνετε διανυκτέρευση να πάμε στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, τώρα σε λίγο. Κάμερες και εκεί τι γίνεται. Εγώ σε γνέφω πριν τους βγαίνεις, εσύ τι βγαίνεις. Πήραν θέση. Πήραν θέση, αγκαλιαστήκαμε. Φιληθήκαν κιόλας, δεν το έδειξε και φυλάκια. Αυτά είναι όλα, Άγγελε, στα μάτια του κόσμου. Γιατί για τα μάτια του κόσμου. Τι, παγιατέψατε, μια χαρά είστε. Αφού δεν ψηφίζει. Δεν ψηφίζει. Αφού δεν ψηφίζεις, τι. Εγώ σε πει, το έγραψα, αλλά εσύ δεν ήθελες να ψηφίσεις. Έλα μου λέει, εσύ είσαι λέει πώς το είπες? Ο Θόδωρος μου λέει είσαι. Σας παρακαλώ κύριε, εγώ σοβαρά μιλάω, από εταιρεία σας παίρνω. Δεν θα ψηφίσετε, όχι, δεν πειράζει, εμείς σας γράψαμε, σας έχουμε γραμμένο. Τώρα την έφαγες εσύ με τις φωτογραφίες. Τι να κάνουμε, εντάξει. Να τα λέμε όλα, να τα λέμε. Το είπα ότι την πάτησα εγώ και την είχα στη μέση. Αφού δεν ξέρεις καταρχάς θα πω γιατί είναι το ένα καφέ και το άλλο άσπρο. Θα ρωτήσω άλλη κότα λέει. Δεν θα έχω την χαρά να πάρω να πάω στην αντιστοιχή και την πασπατατίνια λέει για το δεκάρι. Δεν πειράζει, δεν τελειώσει και το πράγμα λέω. Δεν είναι ανάγκη να έχω και το
Η κάμερα τα γράφει πάντως, για να μην παραπονιέται, να λέει ότι μόνο εσύ κοιμάσαι, να κοιμάται και εκείνη. Γελάει. Μετά μας λέτε ότι όλο ο κόσμος κοιμάται. Ναι, αλλά χθες που ήταν για ψάρεμα με το Δημοσθένη, τούβλο κρατούσε στο χέρι. Τα μονοτικά, τα μεγάλα να κρατάει. Ρώτα τον Νίκο ότι τον είχε καλόγρια. Ποιόνα? Τον Νικό? Δεν ξέρεις? Είδατε καμιά όμορφη καλόγρια? Μιλούσε μαζί. Τις είδατε? Μία ήταν όλο κι όλο. Με αυτή μιλούσε. Ναι, οι άλλες μόλις τις κρύψαν λέει έρχεται το Αντίπας λέει. Στα κελιά σας όλες λέει. Δεν μου λες, θα έρθουμε να σε πάρουμε σε ένα μπροστά κάμερα, θέλεις? Όχι. Γιατί δεν θα είσαι μέσα, μέλος της εκδρομής. Μέλος της εκδρομής. Ζαλίζεσαι. Δεν είναι γυναίκα. Του βάζουν μπροστά να κάτσει. Απαγορεύεται μπροστά. Η Κατερίνα πώς είναι μπροστά? Τι να κάνουμε, φέρουμε την Κατερίνα πίσω να πάμε σε μπροστά. Έτσι δεν μπορεί να μπορούσουμε. Άσπρο σαν περιστέρι. Το βγάζω. Να και άλλη κοιμάται από εκεί. Σάσαμε το μεσημέρι. Δεν παίρνεις. Δεν παίρνω. Παίρνω, το πατάω. Γράφει εγγραφή, κόκκινο. Στην οθόνη. Στην οθόνη, εδώ, γράφει εγγραφή. Ναι, τώρα. Αυτό είναι, άρα και λίγο το... Κολλάει. Μόλις. Έβαλα άρβιλα. Κι εγώ. Λέω, μην μας πάνε και απάνω. Κι εγώ. Και δεν μπορώ να τα συνηθίσω για αυτό το Όχι, είναι και τα αυτά που κολλάει από κάτω. Κολλάει. αλλά είναι αυτά τα άρβιλα. Mesmo. Τα εργαλεία είναι από πέτρα, κόκαλο και πυλό. Αυτά είναι μεταλλικά. Φαντικά, τα χάρτινα εργαλεία δεν φαίνεται να είναι όλο, αν και η μεταλλουργία είναι αυτό. Δηλαδή ήταν μορφιά, αλλά και
Βασικά Ο Αλέξανδρος. Ναι. Αλέξανδρος Φιλίππου. Κινητόβαρα. Τι είπες? Εγώ κατάλαβα καλά για τα δύο στρέμματα που έλεγε ότι όλα και όλα τα δύο στρέμματα έπιανε ο οικισμός. Έπειτα να μας τα εξηγήσει και μια σε ένα αγώνα να μας κάνει μετάφραση τι είδαμε. Αυτό είναι νέο.
Κάτι λέει, την αρπάξανε ή την χειμώνες. Και τώρα οι αρπαγές Ελένιες. Την αρπάξανε ή χειμώνες. Την άρεσε. Η της Ελένης είναι εδώ. Λες να την άρεσε και να πήγε. Απογοήτευση με έρχεσαι. Απογοήτευση με έρχεσαι. Βγάλε αυτά εδώ τα τριαντάφυλλα. Θα βρέξει σιγά, τα πλένετε. Εγώ θα την βανιώσω. Καλά. Μέσα από το νερό. Καραμέλα, έτσι. Δεμίδης, θα το πεις Δεμίδης. Καφέ εκεί έχει. Καφέ εκεί έχει. Άλλος πισκοβόλησε. Πώς μπορείς με μια φούκη. Θα πάμε για καφέ. Πού? Εδώ. Γιάννη.
Άμα θέλουμε να φωνάξουμε την καλόγρια εδώ πέρα, πώς θα πούμε. Καλή όρεξη. Μη μαλώνετε, μη μαλώνετε. Γιατί άρθα μέχρι να πάμε μετά. Μη μαλώνετε. Να πάρει ρε παιδιά. Αλμυρά, αλλά δεν είναι ένα άλλο τα αλμυρά. Είναι ένα άλλο. Δεν θέλω, θέλω, ευχαριστώ. Α, έχει και εδώ, δεν θέλω. Για φέρε άλλο ένα εδώ. Ανάλατα, δηλαδή έχουμε και πίεση. Ποιος έχει πίεση. Θα πάρεις, θα πάρεις. Ευχαριστώ. Το κακό όνομα. Όλοι νομίζουν ότι τρώω και εγώ οι καημένοι. Να φας, να φας. Στην ανάπτυξη πάνω είσαι. Στην ανάπτυξη, άμα δεν φάω τώρα. Κάναμε γενναία το 95. Από κοντά. Η περιποίηση. Πήγα τα σκαβέτα κάτω. Μα ναι, κοντά πήγαινα, εκεί βέβαια. Εκεί τα πήγαινα. Άρα, τα κουμέντα. Να τα. Κουμέντα, δεν λέμε τίποτα. Εγώ όλα τα γράφω. Θα τα δώσω. Πάρ' το λάβεδο, Πάρ' το λάβεδο. Πάρ' το λάβεδο. Εγώ έψησα τον οδηγό, κανένας δεν θα έρθει μπροστά. Απαγορεύεται ζώνες. Ακόμη δεν ζηνήρθε. Εγώ λέω θα πάω στο κόφτο. Τα άλλα ρωτάει και στο κόφτο πάνε. Στο χορό δεν θα πάω. Από εδώ φεύγουμε ρε. Και εμείς θα πάμε κοφτά έτσι από εδώ. Θα πάει τους καταράκτες. Πάει για κυνηγή. Όχι, θα να κυνηγήσω χελώνες. Θυμήθηκα την κατοχή. Απαγορεύει το κυνηγή όμως. Χελώνες επιτρέπουν. Αλλά λέω να είναι βολικό πάνω στον δρόμο, γιατί μια φορά μας πήγε. Και πήγαμε στον δρόμο έξω και ανέβηκαμε σε μια κορδία πάνω και πήγαμε λίγο η οικονομία πιο λίγο ήταν. Πέτρο, μου ρώτησε προλαβαίνει γιατί εγώ δεν έπαιρνα. Πήγα, είπα και ευχαριστώ τώρα, πήγαμε. Έχουν, τι δεν έχουν. Το αίμα της ψυχής μου κι από το αίμα πιο στο στόμα το φύλλο. Πίσω.
Μάρτυρα, έχω μάρτυρα. Α, ναι, βέβαια. Κουραστικό και άγχος. Ό,τι να είναι, παιδιά μου, ήμουνα τόσο βέβαιη ότι την πήρα, που την ώρα. Στην τηλεόραση τον κατακτήρα. Κάτσε καλέ, κάτσε καλέ. Όσο την πειράζεις τόσο. Αν ακούσεις Αν έρθει εδώ πέρα και μπορείς να πηδήξεις την κουβάλα καβαλά στα άλογα. φοράδες. Τα άλογα είναι επικίνδυνα. Άλλος το πήρε. Ήταν πιο νωρίς, ωραία ήταν. Προσωπικά. Δες τι χοντρά πόδια έχει. Πόσο να το έχουν άραγε. Το πρώτο. Εγώ ξέρω υπασία πάνω. Πόσο να το έχουν άραγε. Και εγώ έκανα υπασία στην αρχή. Α, ήταν πιο νωρίς, έκαμε λίγο. Μ' αρέσει. Να ανέβουμε για υπασία. Σε βρήκα μέσα σκοτώσει. Έλα πάμε στα πάνω με βόλτα. Στην βροχή. Είναι το χειμωλούκι πάνω. Πολλά κάτι και βρέξει. Ναι, αχα. Έτσι και μπορεί να έχει. Α, όχι, είναι για... όχι. Δεν είναι δικιά μας. Όχι, είναι για πλάκα, αλλά όχι, δεν είναι. Δεν είναι δικιά μας. Δεν είναι δικιά μας. Όχι, δεν είναι δικιά μας, γι' αυτό είπα. Δεν το δα.
Κατερίνα μου το κρύβουν. Θα μου φέρει το νερό. Τον πήρα, τον πήρα. Αυτός είναι ο Άγιος Αθανάσιος. Όχι, εδώ ήρθαμε εμείς με το Λευτέριο. Έχει, ωραία. Ούζο έχουμε τσίπουρο. Βγάλανε από την επανομή. No limits. Με καινοδρομικά τέτοια βρήνε. Νοικιάζουν... Πολύ σχόλιο. Εδώ τι δάξουν, εδώ όλοι τα Όχι, δεν είναι σχόλιο το limit. No comment είναι το σχόλιο. No limits είναι χωρίς όρια. Χωρίς όρια. Δεν πήραμε το λόγο. Δεν ξέρουμε. Κομματικές είναι μεγάλη θάλασσα. Από 8 άτομα και πάνω. Δύο αρχιδίες. Είναι γλυκό. Συνήθως δύο κρυμάκια πάνε. Πού είναι σκάλα. Να, τα κρυμάκια της Αντωνίας, εδώ αριστερά. Δεν πάμε στην Αντωνία, εμείς στα σκαλοπάτια πάμε. Πού τα σκαλοπάτια, οι σκάλες, πώς λέγεται. Να, εκεί πάνε μια άλλη στάκη. Α, εκεί είναι τα σκαλοπάτια. Έλα από εδώ, δεν είναι από εκεί. Και από εκεί πάει, και από εκεί πάει. Έλα, μην είναι. Λες αυτά τα είχαμε όλα τα μήνυ. Έλα, όλα είχαμε τη λίστα εκεί να γίνει ο Καλομάρης και σαν τον Πέτρο. Πώς έκανα, πώς έκανα ρε Πέτρο. Τι ώρα είναι? Τελειώνουμε μια προυδάμε. Τι ώρα είναι? Τι έκανα, πάνε, έλα.
Τελικά το πιο κρύο το φάγαμε στην Πέλα, Όχι, εδώ έχει κρύο. Εδώ έχει. Καθίστε λίγο ακόμη εδώ και θα δείτε. Πάρε το κασκόλ μου λίγο, σε παρακαλώ. Και είναι πλεκτό χειροποίητο. Με τα χεράκια. Άσε να βγει εκεί η φωτογραφία. Ωχ, Νάζια. Άντε τελειώνετε. Δεν βγάλω φωτογραφία, βίντεο σε παίρνω. Α, καλά. Επομένως πήρες όλα τα ναύια. Όλα τα πέτρινα τα πήρες. Όλα. Πρόσεχε μην πατήσεις το πάνω και δεν βαίνεις στο zoom. Ωραία. Ένα ποτήρι Χριστό. Έλα σε Στάς τώρα, μόνο το χέσαμε να πάμε. Πάρε τη χαρτοπετσέτα από εκεί. Πάρε τη χαρτοπετσέτα από εκεί. Άφησα τους Ουγγαρίδας videos. Αυτή είναι η δικιά μου. Και το σόι της και ο παπάς της και τα ρέμες όλοι είναι τέτοιοι. Να πάρουμε Κύριε Απόστολε, Γιάννης. Επίσης γυρνάει από την άλλη μεριά να με την βγάλω. Κάνουμε σε καμιά φωτογραφία, ρε, και λάθος.
έφτασε στο τέλος η εξόρμηση του Προοδευτικού Συλλόγου Αρετρούς Δέρκων στον Άγιο Αθανάσιο και στην Έδεσα. Ραντεβού στην επόμενη εξόρμησή μας. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πολύ.